Επομένως, η διασύνδεση των νησιών του Βορείου Αιγαίου με την Αλεξανδρούπολη αλλά και τη Σαμοθράκη, καταλαβαίνετε ότι είναι κάτι που δίνει πολύ μεγάλες προοπτικές και για τουριστική ανάπτυξη, αλλά και γενικότερα για τις κοινές εμπορικές δραστηριότητες. Ανοίγει ένας δρόμος. Αυτό είναι το σημαντικό. Και αυτό ακριβώς τόνισα και μέσα στο Συμβούλιο Εκτοπλοϊκών Συγκοινωνιών, ότι η διαπεριφερειακή διασύνδεση είναι πολύ σημαντική και για τις δύο περιφέρειες οι οποίες συνδέονται. Αυτά μας είπε πριν από λίγες ημέρες στο Δελτίο Ειδήσεων η Περιφερειάρχης Βορείου Αιγαίου Χριστιάνα Καλογύρου, τονίζοντας την αναγκαιότητα της διασύνδεσης της Λίμνου με την Αλεξανδρούπολη και τη Σαμοθράκη. Μια πρόταση η οποία και συζητήθηκε και στο Συμβούλιο Εκτοπλοϊκών Συγκοινωνιών. Στόχος είναι, όπως είπε η κυρία Καλογύρου, τα δρομολόγια να ξεκινήσουν εντός των επόμενων ημερών για μία φορά τουλάχιστον την εβδομάδα, θεωρώντας πως η κίνηση αυτή θα επιφέρει πολλά εμπορικά και τουριστικά ωφέλη, όπως δηλαδή γινόταν και στο παρελθόν. Θέση στο συγκεκριμένο ζήτημα παίρνει και ο Δήμαρχος Αλεξανδρούπολης Βαγγέλης Λαμπάκης, λέγοντας πως πρόκειται για μια εξέλιξη που, αν συμβεί, μόνο θετικά έχει να προσφέρει. Ό,τι γίνεται και δημιουργεί πρόσθεση στον αγώνα που λέγεται σύνδεση αγορών, άνοδος του εμπορίου από αυτή τη σύνδεση των αγορών και τουριστική κίνηση επιπλέον, είναι καλοδεχούμενο. Αυτό που δήλωσε και το παρακολούθησα την περασμένη Πέμπτη από το δελτίο σας, το κεντρικό της Περιφερειάρχη του Βορείου Αιγαίου, εγώ το υποδέχτηκα με πάρα πολύ μεγάλη ικανοποίηση και εκτίμηση για την προσπάθεια που κάνει. Πρέπει όμως, δηλαδή, το να συνδέσει την Λίμνο με την Σαμοθράκη και την Αλεξανδρούπολη. Πρέπει όμως να μας πει με ποιο τρόπο θα γίνει αυτό, τι χρειάζεται και αν χρειάζεται και οι δικές μας δυνάμεις να κινητοποιηθούν εδώ από τη δικιά μας περιφέρεια, είτε εγώ ως πρόεδρος της ΠΕΔ, είτε ο Περιφερειάρχης ως Περιφερειάρχης της Ερετής Περιφέρειας ή και άλλες δυνάμεις, να μπορέσουμε να βοηθήσουμε σε αυτό το συγκεκριμένο το οποίο προωθεί η κυρία Περιφερειάρχης, που για μια ακόμη φορά την ευχαριστώ για αυτό που κάνει. Θα κάνω επαφή, τηλεφωνική τουλάχιστον, με την κυρία Περιφερειάρχη, να δω τι ακριβώς θέλει, τι ακριβώς σκέπτεται, τι ακριβώς έχει σχεδιάσει, για να μπορέσουμε να συντονίσουμε τις δυνάμεις μας.